Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 23 Ιουλίου του 2024. Ξέρετε, υπάρχουν επαιτειακά και το χθες και χθες και προχθές και σήμερα και αναφέρομαι και στην επιχείρηση Νίκη, αυτό το επιχειρησιακό θαύμα που δεν έχουμε χρόνο τώρα γιατί μας πλάκωσαν τα γεγονότα, θα δείτε παρακάτω, και στη μάχη που έγινε για στην Κερίνια, όπου σκοτώθηκε ο Κατούντας, και σε μια σειρά από άλλες μάχες που έγιναν και έπρεπε να τις αναφέρουμε, αλλά δεν έχουμε χρόνο. Θα βρούμε χρόνο αναλόγως με τις εξελίξεις και θα κάνουμε αυτές τις αναφορές, δεν τις αφήνουμε να πάνε πίσω. Πρωτού ξεκινήσω την εκπομπή, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους φίλους που έρχονται από την Αυστραλία, Σίδνεϊ, Μελβούρνη, Αδελαΐδα, τον Καναδά, οι φίλοι που ήρθαν σήμερα, 2 σήμερα ήρθαν από το Μόντρεαλ και άλλα 4 άτομα αυτή την εβδομάδα, το Σαββατοκύριακο, πάλι από το Μόντρεαλ και μία οικογένεια από το Τορόντο. Επίσης από την Ουάσιγκτον, από τη Νέα Υόρκη, καλά, ο Σταμάτης από το Σικάγο, τον οποίο δεν του έδωσα ραντεβού, αλλά δεν είχα μια οικογενειακή υποχρέωση, πήγα στο νοσοκομείο και δεν μπόρεσα να τον δω. Επίσης να ευχαριστήσω το ζευγάρι που ήρθε από την Κομοτηνή με την Αγγελικούλα. Αγγελικούλα ζάχαρη, Αγγελικούλα μέλι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Αυτό δείχνει ότι έχουμε μία επικοινωνία. Εμείς το κανάλι θα προσπαθήσουμε να το χρησιμοποιήσουμε και για αυτόν τον σκοπό. Δηλαδή είναι και ένας τρόπος να συνδέουμε τον ελληνισμό που αναγκάστηκε για διάφορους λόγους να ξενιτευτεί με την πατρίδα και συγκεκριμένα με τα εθνικά μας θέματα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε. Όσοι θέλετε και έρχεστε από το εξωτερικό και από την Ελλάδα, είμαστε Φιλελλήνων 14, πλατεία Συντάγματος. Το απόγευμα είμαστε εδώ γύρω στις 4 ώρα, γιατί μετά αρχίζουν τα δύσκολα, η εντατική προετοιμασία για την εκπομπή, γιατί η προετοιμασία είναι όλη μέρα, αλλά εκεί 3.30 με 4.30 είναι μια καλή ώρα να έρχεστε, ή Σαββατοκύριακο όλη μέρα, το Σαββάτο και την Κυριακή, έτσι μέχρι το μεσημέρι, το απόγευμα. Λοιπόν, αυτά. Πάμε να δούμε λίγο, έχουμε κάποια μηνύματα. Βασίλης Παρασίδης από το Μόναχο. Χαίρετε κύριε Καλυτερίδη από το Μόναχο. Μα είναι πασιφανές πως υπάρχει υπόγεια συνεννόηση μεταξύ ελληνόφωνων κυβερνήσεων Ελλάδας και Κύπρου για υποταγή στην Οθωμανική κυριαρχία. Εξαιτίας των ελληνικών παθογενειών που συμβαίνουν εδώ και 50 χρόνια, αναγκαστήκαμε να μεταναστεύσουμε, προσφέρουμε τις γνώσεις μας και την ευφυΐα μας, τη δική μας και των παιδιών μας στις ξένες χώρες, αλλά η καρδιά μας έχει μείνει πίσω στα χώματα της δύσμερης αυτής πατρίδας. Κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, αλλά η μελαγχολία για την Ελλάδα είναι μεγάλη, καθώς κάθε μέρα μας αφήνει και μια πίκρα στην ψυχή. Γεια σου Βασίλη Παρασίδη, χαιρετίας ο Μόναχων. Εδώ ο Team του Bow, έτσι ονομάζεται. Κύριε Καλυτερίδη, δεν λέτε όμως τι πρέπει να γίνει στην Κύπρο. Προσωπικά πιστεύω ότι η μόνη ρεαλιστική λύση είναι ο εδαφικός συμβιβασμός. Να δώσουν οι Τούρκοι εδάφη στην Κυπριακή Δημοκρατία από αυτά που κατέχουν και σαν αντάλλαγμα η Τουρκία να κρατήσει τα υπόλοιπα εδάφη. Έτσι λύνονται τα προβλήματα εισβολής και κατοχής. Αυτό το έτσι λύνονται δεν το καταλαβαίνω. Είπαμε την άποψή σου, να σου πω τι έγινε στο Αρτσάχ, στον Αγκόρνο Καραμπάχ. Το 92-93 οι Αρμένοι, που δεν είναι ίδια τα θέματα, κατόρθωσαν να εκδιώξουν τα αζέρικα στρατεύματα και από τον Αγκόρνο Καραμπάχ αλλά και εκτός Αγκόρνο Καραμπάχ. Κατέλαβαν δηλαδή περιοχές που ήταν καθαρά αζερικές και κατοικούνταν από Αζέρους, οι οποίοι οι άνθρωποι προσφυγοποιήθηκαν, έγιναν πρόσφυγες. Μάλιστα λένε οι Αρμένοι ότι θα μπορούσαμε να φτάσουμε μέχρι τον Μπακού. Δεν είχαν στρατό τότε οι Αζέροι. Ήταν διαλυμένο σωματείο. 30 χρόνια πέρασαν. Οι Αζέροι δεν σκέφτηκαν αυτό. Παιδιά, εντάξει, δώστε μας κάτι να κάνουμε ειρήνη. Προσέξτε,
και μια περιοχή που είχε αυτονομία επί Σοβιετικής Ένωσης. Τι έκαναν οι Αζέροι μαζί με τους Τούρκους? 30 χρόνια προετοιμάστηκαν στρατιωτικά, έκαναν και συμμαχία οι Αζέροι και με τους Ισραηλινούς και με τους Τούρκους και πήραν και τα εδάφη που τους είχαν πάρει οι Αρμένοι πίσω, πήραν πίσω και ολόκληρο τον Ναγκόρνο Καραμπάχ, έκαναν και εθνοκάθαρση 120.000 ανθρώπων, δεν ξέρω αν έχουν μία 1.000 άτομα εκεί πέρα, τους διώξαν όλους. Άρα, πού τη βρήκες εσύ τη συνταγή, δίνουμε έδαφος ελληνικό και το υπόλοιπο ας το κρατήσουν οι Τούρκοι? Ορίστε, τη συνταγή μας την δίνουν οι Τούρκοι. Απλά δεν υπάρχουν οι ΣΕΦ να την εφαρμόσουν εδώ, διότι εφαρμόζουν άλλα. Άρα προετοιμάσου, διώξε τον εισβολέα και απελευθέρωσε τα εδάφη σου. Αυτή είναι η συνταγή. Ο Σόκερμαν, αγαπητέ κύριε Καλυτερίδη, το έχετε αναφέρει πολλάκις ότι η κατάσταση στην Ίσο Κύπρο άρχισε να έχει ενδείξεις πρώτου 1974. Όσον αφορά το σήμερα, η εισρωή χιλιάδων μουσουλμάνων στις ελεύθερες περιοχές θα είναι όσοι νέοι αδελφοί της Τουρκίας που πρέπει να προστατευτούν από τους Ελληνοκύπριους που θα τους αδικήσουν, θα τους εκδιώξουν, η αφορμή πάνω στην οποία θα στηθεί το νέο αφήγημα της Τουρκίας περί νόμιμης παρέμβασης στις ελεύθερες περιοχές. Και εδώ είναι το μεγάλο ερώτημα. Εάν η Ελλάδα με τις ίδιες απειλές όπως και τότε θα μπορέσει να έρθει στο νησί, πολύ φοβάμαι ότι παρά τη μερική αντίσταση της εθνικής φρουράς, το σχέδιο της Τουρκίας για μερική κατάληψη και νέων εδαφών και επιστροφή τους μόνο με λύση 2 κρατών θα είναι περίπατος. Ελπίζουμε ότι με τις υπάρχουσες καλύτερες συνθήκες επικοινωνίας, σήμερα η Ελλάδα θα φροντίσει από τον προτέρων για ένα τέτοιο σενάριο, ώστε να μην έχουμε επανάληψη δυσάρεστων εξελίξεων. Δεν δείχνει κάτι τέτοιο προς το παρόν, μήπως έχουμε ήδη αργήσει, τι λέτε? Ακούστε, για την κατάσταση που επικρατεί στην εθνική φρουρά δεν είναι δουλειά μου να σας πω. Εγώ έχω να σας πω το εξής, ότι όταν υπηρετούσε εκεί ο Ηλίας Λεοντάρης, χρόνια πολλά Ηλία, ως διοικητής της εθνικής φρουράς, επίτιμος διοικητής της στρατιάς στην Ελλάδα και επίτιμος αρχηγός της εθνικής φρουράς, καθίσαμε κάτω, είπαμε ότι έπρεπε να πούμε και εκεί κάτι τέτοιο δεν φαίνεται, ότι θα μπορούσαν να πάρουν εδάφη οι Τούρκοι. Επαναλαμβάνω, υπάρχουν κάποια προβλήματα, δεν είναι δικιά μου θέση να τα πω, αλλά οι Τούρκοι δεν μπορούν να κάνουν περίπατο. Μπορεί να γίνει και το αντίθετο, ξέρετε. Και το αντίθετο. Γι' αυτό λοιπόν μην είμαστε απαισιόδοξοι και ασφαλώς θα επιθυμούσα να λειτουργεί το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου, κάθε χρόνο να γίνονται οι ασκήσεις Νικηφόρος και Τοξότης, να ξέρουν και οι επιτελείς και οι διοικητές του σχηματισμού και οι διοικητές των μονάδων ή οι κυβερνήτες των πολεμικών πλοίων ποια είναι η αποστολή τους υπό τύπον άσκησης, ποιες είναι οι δυνατότητές τους, να βελτιώνονται κάθε χρόνο, ούτως ώστε να είμαστε έτοιμοι αν χρειαστεί. Ήταν έγκλημα και συνεχίζει να είναι έγκλημα το γεγονός ότι δεν ενεργοποιείται το κλινικά νεκρό ή τέλος πάντων σε κόμμα δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου. Πάμε τώρα σε καθαρά στα ελληνοτουρκικά, στα ελλάδο-τουρκικά, γιατί και το κυπριακό είναι έλληνο-τουρκικό, δεδομένου ότι στην Κύπρο κατοικούν Έλληνες, στα ελλάδο-τουρκικά. Έχουμε 2 βασικά ζητήματα. Το ένα είναι οι συνεχιζόμενες ύβρις από πλευράς Τούρκων, είτε επισήμων κυβερνητικών αξιωματούχων, είτε των μέσων μαζικής ενημέρωσης, που είναι ενδεικτικό. Και το δεύτερο είναι το πολύ σοβαρό επεισόδιο που έχουν στήσει οι Τούρκοι λίγες δεκάδες, εκατοντάδες μέτρα έξω από τα χωρικά ύδατα της Κάσου και της Καρπάθου, με παρουσία 5 πολεμικών πλοίων, ευθεία αμφισβήτηση και της ελληνικής υφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ, και από ό,τι νομίζω, δεν το είδα στο χάρτη, ότι είναι και μέσα στα όρια της υφαλοκρηπίδας και της ΑΟΣ που έχουμε ορίσει με την Αίγυπτο. Και η Τουρκία, θα τα πούμε μετά, διεκδικεί επί του πεδίου
να δείξει και σε μας και διεθνώς ότι αυτή η περιοχή της ανήκει, είναι δικής της δικαιοδοσίας. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα, να ξεκινήσουμε πρώτα από τα λόγια και μετά θα πάμε στις πράξεις. Η φιλοκυβερνητική εφημερίδα Μιλιέτ, σκληρή τουρκοφασιστική φυλάδα, επικρίνει σήμερα τον Έλληνα Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη για τις δηλώσεις του στην τελετή μνήμης της 50ης επετείου της ειρηνευτικής, όπως τη λένε, επιχείρησης της 20ης Ιουλίου, υποστηρίζοντας ότι προέβη σε σκανδαλώδεις δηλώσεις επειδή δήλωσε ότι, επιλέξει τι είπε ο Μητσοτάκης, ο ελληνισμός δεν θα πάψει να αγωνίζεται μέχρι να επανενωθεί η Κύπρος. Πού να λέει και να απελευθερωθεί. Οι τοποθετήσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού για την ανάγκη μιας ενιαίας κυπριακής δημοκρατίας και την ελληνοτουρκική προσέγγιση φαίνεται να ενόχλησαν την τουρκική εφημερίδα, που δεν διστάζει να τον κατηγορήσει για τη στάση του, το Μητσοτάκη. Ο Μητσοτάκης υποστήριξε ότι δεν αποδέχονται τετελεσμένα και ότι έχουν μόνο μία επιδίωξη. Είναι λόγια της Μιλιέτ. Μία κυπριακή δημοκρατία με ενιαία κυριαρχία σε μία διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, σε ένα ενιαίο κράτος, όπως προβλέπουν τα ψηφίσματα του ΟΗΕ. Αναφερόμενος στις σχέσεις Άγκυρας-Αθήνας, ο Μητσοτάκης είπε ότι η ελληνοτουρκική προσέγγιση βοηθάει και στην πρόοδο του Κυπριακού. Είμαι ειλικρινής με την Άγκυρα. Το γεγονός ότι συζητούμε για όλα τα θέματα δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε σε όλα. Εμπιστεύομαι το δίκαιο και τις θέσεις μας. Όσο τα τετελεσμένα στο πεδίο δεν γίνονται τετελεσμένα στην καρδιά του ελληνικού λαού και της διεθνούς κοινότητας, υπάρχει πάντα ελπίδα, είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός, και αυτά θεωρούνται πρόκληση. Σκανδαλώδεις δηλώσεις για την Τουρκία. Ξέρετε γιατί? Γιατί όταν πας στην Ουάσιγκτον και συμφωνείς με τον Ερντογάν ότι δεν θα προκαλέσεις, και τη στιγμή που ο Ερντογάν κατεβαίνει κάτω και απευθυνόμενος στο Μητσοτάκη λέει τι θα κατεβείς να κάνεις κάτω, να αποδώσεις τιμές στους τρομοκράτες της ΕΟΚΑ, δηλαδή και όλα τα άλλα για δύο κράτη και δεν ότι δεν είναι εισβολή, δεν είναι κατοχή, όλα αυτά δεν είναι προκλήσεις. Και είπε τα αυτονόητα, και τι αυτονόητα, μία ξενέρωτη ομιλία έκανε. Κανένας δεν κατάλαβε τίποτα. Σου λέει τι λέει αυτός ο άνθρωπος. Δεν καταδίκασε την εισβολή, την παράνομη εισβολή, δεν καταδίκασε την παράνομη κατοχή και τον παράνομο τουρκικό στρατό στο νησί που βρίσκεται παρανόμως. Δεν καταδίκασε τη λαιλασία των περιουσιών. Το έγκλημα πολέμου είναι που είναι τόσες χιλιάδες έπικοι, δημογραφική αλλίωση. Τις 550 εκκλησίες και τα 40-50 μοναστήρια που βεβηλώνονται. Δεν τα καταδίκασε αυτά. Την Αμόχωστο, τα Βαρόσια. Δεν είπε κουβέντα. Και παρόλα αυτά αυτό είναι. Όταν κάθεσαι και συμφωνείς, τι είναι δυνατόν να κάθεσαι και να επιτρέπεις να σου θέτει τέτοιο θέμα στη συζήτηση? Έπρεπε να το πει, Πρόεδρε, στην Κύπρο θα πάω και θα πω αυτά που επιβάλλει η αλήθεια, το διεθνές δίκαιο και τα εθνικά μου συμφέροντα. Αυτή είναι μια στάση ενός κανονικού πρωθυπουργού μιας κανονικής χώρας. Τι θα πει δεν θα προκαλέσω? Πέραν του ότι εξευτελίζει την Ελλάδα και τον ίδιο τον Μητσοτάκη, όταν του λέει βάλε στη θέση του τον Υπουργό Άμυνας. Τι είναι ο Ερντογάν, επιθεωρητής στην Ελλάδα? Και να κουνάει το δάχτυλο στο Μητσοτάκη και λέει βάλε, και να το λέει αγενή και όλες αυτές τις αθλιότητες. Και να έχουμε αυτές τις γλυκανάλατες αναφορές του Μαρινάκη, κανείς δεν μπορεί να διχάσει και να... Τι είναι αυτά, τι είναι αυτά? Πού τα βρήκατε αυτά? Έτσι κυβερνέτε μια χώρα? Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Μπαχτσελή, ο οποίος δεν είναι τυχαίος, και αφήστε τα αυτά τα ακραίος. Τι θα πει ακραίος? Συγκυβερνά. Συγκυβερνά με τον Ερντογάν. Τι θα πει ακραίος? Ό,τι πιστεύει ο Ερντογάν το πιστεύει και ο Μπαχτσελή και το ανάποδο. Λέει λοιπόν, οι δηλώσεις του Υπουργού Άμυνας της Ελλάδας είναι γεμάτες ασέβεια, αλαζονία και παραλήρημα. Ό,τι είπε ο Ερντογάν. Η ειρηνευτική επιχείρηση, να είχαμε να λέγαμε, της 20ης Ιουλίου, έβαλε τέλος στην προσπάθεια γενοκτονίας. Οι εχθροί της Τουρκίας έχουν χάσει τον ύπνο τους. Αυτά γιατί τα λέει?
Μα δεν αναδεικνύεις εσύ και σε επίπεδο δηλώσεων και διεθνώς τα εγκλήματα που κάνει η Τουρκία, σου λέει ότι κάναμε εμείς γενοκτονία. Ποια γενοκτονία κάναμε? Να βάλουν τον κατάλογο των νεκρών που σκοτώθηκαν από Έλληνες στην Κύπρο. Ποια γενοκτονία κάναμε εμείς? Οι αρχιγενοκτόνοι που σκότωσαν εκατομμύρια ανθρώπους? Και τολμούν, αλλά προσέξτε, όταν βάζουν στα βιβλία τους το θέμα της γενοκτονίας και λένε εκεί ότι εμείς κάναμε γενοκτονία οι Έλληνες στον Πόντο και στη Μικρασία και δεν κάνουμε διάβημα, έρχονται και μας κατηγορούν για γενοκτονία εμάς στην Κύπρο. Έτσι είναι. Όταν δεν λειτουργεί σαν κανονικό κράτος, σε καβαλάνε. Μετά έβαλε στο στόχαστρο την Δέσποινα Βανδύ. Είπε, μία Ελληνίδα τραγουδίστρια δεν έδειξε σεβασμό στη σημαία της Τουρκίας και την εικόνα του φθουνού, του εξαποδό, του Μουσταφά Κεμάλ, και αυτό είναι μία απόδειξη της ανηθικότητας που δοκιμάζει την υπομονή μας. Προσέξτε, άλλη αθλιότητα, άλλο ψέμα πάλι. Η Βανδύ δεν είπε τώρα για τη σημαία. Καταρχάς, είναι λογικό τώρα να πάνε να κάνει σε μια ξένη χώρα που γνωρίζετε τα ελληνοτουρκικά και να βάζετε μια σημαία 5x5? Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Αλλά εν πάση περιπτώσει είπε για την αφίσα. Εγώ ήρθα εδώ να κάνω συναυλία. Τι δουλειά έχω να φτάσω σε μια συναυλία? Δεν τραγουδάω. Πού είναι η προσβολή? Εσείς κάνατε προσβολή με τις άθλιες πρακτικές που ακολουθείτε για να εξευτελίζετε καλλιτέχνες και πολιτικούς Έλληνες. Μόνο που δεν μάσησε η Γαρασαρότσα, η Νικοπολίτισσα, η Βανδύ και σας πόνεσε, έτσι. Αν υπάρχει μια κανονική κυβέρνηση στην Ελλάδα, θα σας πονάει κάθε μέρα με τη στάση που θα παίρνει στις προκλήσεις σας. Όσον αφορά το Κυπριακό, έκανε το άσπρο μαύρο λέγοντας ότι είναι ένα πρόβλημα για το οποίο ευθύνονται όσοι φοβούνται την επίλυσή του. Λέει, από το 1978 όσες φορές προσπαθήσαμε να το λύσουμε με συνομιλίες, απέτυχαν εξαιτίας της ελληνικής πλευράς. Η ελληνική πλευρά ήταν πάντα αυτή που δεν είχε τη θέληση να βρεθεί μια λύση και πάντα έκανε σαμποτάζ σε κάθε προσπάθεια. Και λέει πρέπει να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος. Η Κύπρος δεν είναι απλά ένα νησί στο οποίο μένουν άνθρωποι. Είναι ένα μνημείο της ύπαρξης του τουρκικού έθνους. Ακούστε. Οι άνθρωποι, όπως ο κάθε εθνικιστής, με την έννοια ότι στηρίζει την ιδεολογία του πάνω σε ψέμα, είναι σαλταρισμένος. Όπως ο κάθε εθνικιστής σε κάθε χώρα του κόσμου. Σαλταρισμένος υπό την έννοια ότι στηρίζει αυτό το ιδεολόγημα πάνω σε ψέματα. Προχτές στο Κούριον, το Κούριον είναι ένας αρχαιολογικός χώρος κοντά στη Λεμεσό, έχει ένα καταπληκτικό θέατρο, γίνονται και παραστάσεις εκεί, βρέθηκε ναός της Αρτέμιδος, δίδυμη με τον Απόλλωνα, όχι ναός, ένα άγαλμα, γλυπτό μαρμάρινο. Από πού και ως πού βρεξευτιλισμένε με την πολιτική έννοια είναι, πώς το είπε, μνημείο ύπαρξης του τουρκικού έθνους. Σκάψτε και βρείτε κάτι που να έχει σχέση με το τουρκικό έθνος, από πού και ως πού. Αλλά γιατί σας λέω? Γιατί και άλλοι γείτονες κάνουν τέτοια κόλπα και αναφέρομαι στους Αλβανούς, τους ταΐζουν ψέμα για το ένδοξο παρελθόν κτλ. Το ένδοξο παρελθόν του κάθε έθνους υπάρχει στα γραπτά που έχει αφήσει, στα κείμενα που έχει αφήσει, στη συμβολή στις τέχνες και στην επιστήμη, στα αγάλματα, στα θέατρα, στους ιερούς, στους ναούς. Εκεί βρίσκεται η ιστορία του κάθε έθνους και αναλόγως λες, στηρίζεσαι σε αυτά και λες εγώ είμαι περήφανος. Όλοι οι λαοί και όλα τα έθνη, τα μέλη όλων των εθνών έχουν δικαίωμα να είναι περήφανα για το δικό τους έθνος. Όλοι ανεξαιρέτως. Αλλά να στηρίζεται και σε ιστορική πραγματικότητα. Όχι σε παραμύθια, διότι γίνεται δηλητηριώδες τότε το θέμα. Εντάξει, και επαναλαμβάνω, δεν αφορά μόνο τους Τούρκους αυτό. Αφορά τους Σκοπιανούς, αφορά τους Αλβανούς, εντάξει. Κοιτάξτε, αναζητήστε τα αρχαία κείμενα των λαών σας, των εθνών σας και πάνω σε αυτά χτίστε την ιδεολογία σας. Όχι σε ψέματα, όπως εδώ ο κύριος λέει. Λοιπόν,
η Κύπρος δεν είναι απλά ένα νησί στο οποίο μένουν άνθρωποι, είναι ένα μνημείο της ύπαρξης του τουρκικού έθνους. Αν δεν είχαμε την τουρκική παρέμβαση πριν 50 χρόνια, τότε θα είχαμε τις ίδιες καταστροφές με αυτές στη Γάζα. Άλλαντάλλον. Δεν θα πρέπει να πιστέψουν ότι έχουμε ξεχάσει τις επιθέσεις σε βάρος των παιδιών, των γυναικών και των συμπατριωτών μας. Οι Τούρκοι ήρθαν αντιμέτωποι με τη συμμορία της ΕΟΚΑ και έδωσαν τη ζωή τους. Το Οθωμανικό χαστούκι έπεσε στο πρόσωπό τους. Άλλο ψέμα. Η ΕΟΚΑ ήταν οργάνωσε αντιαπικιακό αγώνα. Δεν στράφηκε ποτέ εναντίον των Τουρκοκυπρίων. Γιατί λένε ψέματα, για πέστε μου. Τώρα, το τουρκικό Υπουργείο Εθνικής Άμυνας έγραψε επικεφαλίδα. Μπορεί να έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ. Βγήκε ο Άδωνης χθες στο Open και λέει πιο πιθανό είναι να πάμε εμείς ξαφνικά ένα βράδυ και να μας βρουν στην Άγκυρα, διότι σε κάνα 2 χρόνια θα διαθέτουμε τα F-35, τα οποία είναι αόρατα στα τουρκικά ραντάρ και πραγματικά θα μας δουν ξαφνικά ένα βράδυ στην Άγκυρα, αν συνεχίσουν σε αυτό το βιολί. Μιλάμε για εκατοντάδες άρθρα στην Τουρκία. Η αντίδρασή τους, προσέξτε, εγώ δεν έχω μιλήσει για υπηρεσιακά θέματα από την υπηρεσία, όπως ξέρετε ποτέ ούτε πρόκειται να μιλήσω. Αλλά έχω μια εμπειρία που δεν σχετίζεται με την υπηρεσιακή μου, με την παρουσία μου στην υπηρεσία. Όταν ως συνταξιούχος και κάποια στιγμή είδα σε μια ευρωπαϊκή χώρα έναν ανώτατο Τούρκο αξιωματικό απόστρατο. Και μου διηγήθηκε το εξής, ότι κάποια στιγμή ο Καρανταΐ, αρχηγός ΓΕΘΑ, είχε καλέσει τους επιτελείς του και του παρουσίαζαν τα σχέδια για τα νησιά του Αιγαίου. Και σε κάποια στιγμή του παρουσίασαν το σχέδιο για τη Μυτιλήνη, για τη Λέσβο. Εκεί λοιπόν είναι μια ακτή, λέει είναι ακτή απόβασης αυτή, και λέει ο Καρανταΐ στον επιτελή που του παρουσιάζει το σχέδιο, είναι αυτή η ακτή που είπε ο Παπανδρέου πριν από 10 χρόνια ο Ανδρέας, εδώ θα τους βυθίσουμε τους Τούρκους. Ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε πάει σε μια άσκηση, ήταν και υπουργός Εθνικής Άμυνας, είχε πάει σε μια άσκηση και τις 98 ΑΔΕ και εκεί είπε μπροστά στις κάμερες, έκανε αυτή τη δήλωση. Εδώ θα βυθίσουμε τους Τούρκους. Και μετά από 10 χρόνια τη θυμόντουσαν. Γιατί κάνω αυτή την αναφορά? Τη θυμόντουσαν σε ανώτατο επίπεδο. Όταν γίνονται δηλώσεις δεν γίνονται για πλάκα. Όπως νομίζουν εδώ το έχω να πω τα σούργελα, αλλά δεν το λέω, όπως έλεγε και ο Εξαργάκος. Όταν κάνουν δηλώσεις, λέει τις κάνουν για εσωτερική κατανάλωση. Στον κακό σας τον καιρό. Οι δηλώσεις κάτι υποδηλώνουν, κάτι κρύβουν, για κάποιο λόγο τις κάνουν οι Τούρκοι. Όλες τις δηλώσεις. Και δεν τις κάνουν για εσωτερική κατανάλωση που λέτε εσείς ή για να ικανοποιήσουν το ακροατήριο. Είναι η εκδήλωση στα λόγια των σχεδίων που έχουν είτε για την Κύπρο ή για τα νησιά. Όταν είδε λοιπόν αυτός εδώ θα τους βυθίσουμε, όταν είπε ο Παπανδρέου, αυτοί καθίσαν και το θυμόντουσαν 10 χρόνια μετά. Σου λέει αυτοί έχουν σχέδια, θα μας βυθίσουν. Για να κάνει σου λέει αυτή τη δήλωση ο Άδωνης, πάνε να πει ότι έχουν τέτοια σχέδια. Και αντέδρασαν, πήραν φωτιά. Προσέξτε, ποιοι. Η εφημερίδα Σαμπάχ. Ο Έλληνας υπουργός δεν μπορεί να το χωνέψει. Νομίζω ότι μπορεί να απειλεί την Τουρκία ξαφνικά ένα βράδυ. Και λέει διάφορα. Η Τζουμχουριέτ. Άσχημο μήνυμα από την Αθήνα προς την Άγκυρα. Μπορούμε να προσγειωθούμε στην Άγκυρα ξαφνικά μια νύχτα. Η Halk TV, που είναι κεντροαριστερή. Αμετροεπείς κουβέντες από Έλληνα υπουργό κατά την επέτειο της Κυπριακής επιχείρησης. Το Aydin Post, το Αιδινίου. Σκανδαλώδης δήλωση του Έλληνα Υπουργού Υγείας κ. Γεωργιάδη. Μπορεί να έρθουμε στην Άγκυρα ξαφνικά ένα βράδυ. Το Haber Actuel, και αυτό μετριοπαθές. Ένταση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, δήλωση φλάς από την Ελλάδα. Το Τογρού Haber, αγενής δήλωση από τον Έλληνα Υπουργό. Θα έρχομαι ξαφνικά στην Άγκυρα ένα βράδυ. Το Haber 3, θρασί ξέσπασμα της Ελλάδας. Μπορούμε να προσγειωθούμε στην Άγκυρα οποιαδήποτε ώρα της νύχτας. Χουριέτ, δεύτερη σκανδαλώδης δήλωση από την Ελλάδα μετά το Δένδια. Μπορούμε να έρθουμε στην Άγκυρα με F-35 ξαφνικά μια νύχτα και εκεί υπάρχουν δηλώσεις του
το αντιπτέραρχο εν αποστρατεία του Ερντογάν Καρακούς. Μετά, Χαμπέρ Βακτέ. Ο Έλληνας υπουργός τρελάθηκε. Μπορούμε να βρεθούμε στην Άγκυρα ξαφνικά μια νύχτα. Η εφημερίδα Μιλάτ. Μεγάλο θράσος ο Έλληνας υπουργός λέει ότι μπορούν να έρθουν ξαφνικά στην Άγκυρα ένα βράδυ. Καμουντάν Χαμπέρ. Λόγια που προκαλούν το γέλοτα από Έλληνα Υπουργό Υγείας. Το γέλοτα, Καλά, όταν θα τη φάτε θα καταλάβετε. Λέμε εδώ στην Ελλάδα και το λέω στους Τούρκους που με ακούνε. Υπάρχει μια έκφραση. Του ήρθε από εκεί που δεν το περίμενε. Ή δεν ξέρει από πού την έφαγε. Έτσι θα γίνει. Αν συνεχίσετε. Και η Takvim, ο Έλληνας Υπουργός Υγείας κ. Γεωργιάδης ξεπέρασε τα όρια. Άθλια απειλή για το τουρκικό έθνος. Θα έρθουμε ξαφνικά μια νύχτα. Όταν το κάνετε εσείς δεν είναι άθλιο. Όταν λέει μια κουβέντα απάντηση σε αυτό που έχετε κάνει, πέσατε να τον φάτε. Αυτά δεν τα αναλύουν ειλικρινά, ξέρω, έχω μιλήσει με υπουργούς και με πρωθυπουργούς, δεν αναλύουν σωστά την Τουρκία ή δεν θέλουν να την αναλύσουν και καταλήξαμε σε αυτήν την τραγική κατάσταση που είμαστε σήμερα. Πάμε στο επόμενο θέμα μας, είναι αυτά που συμβαίνουν στην Κάσο Κάρπαθο. Η Ελλάδα και η Κύπρος και το Ισραήλ έχουμε συμφωνήσει να κάνουμε ένα καλώδιο μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Ισραήλ, Κύπρος, Ελλάδα και προς τις αγορές της Ευρώπης. Θα διασυνδεθεί δηλαδή με το δίκτυο της Ευρώπης. Αυτό λοιπόν θα επιτρέψει είτε να μεταφέρεται ηλεκτρικό ρεύμα όταν έχουμε για παράδειγμα ήλιο στο Ισραήλ και στην Κύπρο ή και ακόμα και άνεμο τη διάρκεια της μέρας ήλιο και έχει περισσευούμενο ρεύμα να μεταφέρεται το ρεύμα στην Ευρώπη. Και όταν έχουν ανάγκη τη νύχτα που δεν δουλεύουν τα ηλιακά πάνελ, να γίνεται αντίστροφα από την Ευρώπη ή από την Ελλάδα σε αυτές τις χώρες. Είναι ένα πραγματικά στρατηγικής σημασίας ενεργειακό έργο με γεωπολιτικές πτυχές. Γιατί τα καλώδια που είναι σαν αγωγός, σαν να μεταφέρει φυσικό αέριο, ενέργεια μεταφέρει, ηλεκτρική ενέργεια. Εδώ υπάρχει ένα θέμα λοιπόν. Από πού θα περάσει και ποιος θα δώσει την άδεια, αφού δεν φρόντισε η Ελλάδα και η Κύπρος από το 2004, όπως τα έχουμε πει, να οριοθετήσουν τη μεταξύ τους αποκλειστική οικονομική ζώνη και υφαλοκρηπίδα στη βάση του χάρτη της Σεβίλης. Το αφήσαμε έτσι και ο κύριος Φεριντούν Συνειρλίογλου, τον οποίο πραγματικά θέλω κάποια στιγμή, δεν υπάρχουν δημοσιογράφοι έτσι, τώρα εγώ βγαίνω και στα κανάλια και θα μου πούν αφού δεν υπάρχουν δημοσιογράφοι τι έρχεσαι, αλλά δεν τον ρώτησε κανένας. Κύριε Γεραπετρίτη, πέστε μου σας παρακαλώ, συγγνώμη, πάτε και κάντε στο Υπουργείο Εξωτερικών ρεπορτάζ, πώς το λένε. Ρωτήστε τον, με ποια λογική η Ελλάδα στηρίζει τον Φεριντούν Συνειρλίογλου για γενικό γραμματέα του ΟΑΣΕ, να κάνει κουμάντο στον ΟΑΣΕ, ένας οργανισμός που είναι για το διεθνές δίκαιο, τη δημοκρατία και να μην γίνονται πόλεμοι, όταν η Τουρκία και σε όλους τους πυλώνες είναι πρωταθλήτρια παραβιάσεων. Ανθρώπινα δικαιώματα, πολιτικά δικαιώματα των Κούρδων, εισβολή σε ξένες χώρες, η δύναμη κατοχής στην Κύπρο. Για πώς το έκανες αυτό να κατεβείς με κοινό ψηφοδέλτιο και με την Τελαλιάν, γνωστή και αυτή έτσι, ξέρετε, και να υποχρεώσεις την Κύπρο να τον ψηφίσει. Ο Συνειρλίογλου είναι ο άνθρωπος που έστειλε στον ΟΗΕ επιστολή επίσημη της Τουρκίας που λέει αυτά είναι τα όρια της τουρκικής υφαλοκρηπίδας. Την επιστολή την κατέθεσε στον ΟΗΕ ο Φεριντούν Συνειρλίογλου στις 18 Μαρτίου του 2020. Προσέξτε τώρα τι συμβαίνει, ακούστε. Θυμάστε τι είπαμε προχτές με τον Τούρκο που μου έστειλε το μήνυμα, Θα επαναλάβω το μήνυμα που έστειλε, σχόλιο έκανε σε μία εκπομπή μας προχτές, ο Γιουξέλ Ουιγκάρ 9780. Προσέξτε, αυτό που δεν καταλαβαίνουν οι Έλληνες είναι ότι δεν θέλουμε το μισό σπίτι σας. Θέλουμε τις θαλάσσιες περιοχές γύρω από τη δική μας υπηρετική χώρα και αυτό είναι δικαίωμά μας.
αποκτήσαμε τα θαλάσσια δικαιώματά μας στον Εύξηνο Πόντο, κάνοντας συμφωνίες με τη Ρωσία οριοθέτησης. Ουκρανία, Βουλγαρία, Ρωμανία και Γεωργία. Και εκεί δεν υπάρχει πρόβλημα. Κάναμε συμφωνία με τη Λιβύη, το τουρκολιβικό, το παράνομο λέει. Σύντομα θα κάνουμε συμφωνία για τα θαλάσσια σύνορα και με την Αίγυπτο. Και δεν θα υπάρξουν προβλήματα. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε αυτή τη συμφωνία με τις ελληνικές κυβερνήσεις. Γιατί επειδή χρησιμοποιούν τα νησιά ως δικαιολογία. Πρόσεχτε, τα νησιά είναι δικαιολογία. Η Κάσος και η Κάρπαθος είναι δικαιολογία. Όμως τα νησιά δεν είναι στεριά. Και τι είναι δηλαδή? Δεν είναι στεριά. Είναι στεριά μέσα στη θάλασσα. Αλλά όχι, θα σας επιβάλλουν αυτά που θέλουν. Μπορεί να το έχουν ήδη αποδεχτεί οι δικοί μας, απλά δεν το ξέρουμε εμείς. Προσέξτε. Όμως τα νησιά δεν είναι στεριά. Εδώ οι Έλληνες είναι μπερδεμένοι. Οι Έλληνες κατέχουν θαλάσσιες περιοχές γύρω από την ηπειρωτική τους χώρα. Οι θαλάσσιες περιοχές της ηπειρωτικής μας χώρας είναι δική μας ιδιοκτησία. Καταλάβετε το αυτό τώρα. Δεν θέλουμε τις θαλάσσιες περιοχές της ηπειρωτικής Ελλάδας. Τις νησιωτικές θέλουμε. Οι Έλληνες είναι άπλιστοι εδώ και θέλουν τις ηπειρωτικές θαλάσσιες περιοχές μας σαν να είναι δικές τους. Δηλαδή λένε ότι τα νησιά δεν διαθέτουν ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα, άρα αν οριοθετήσουμε θα οριοθετήσουμε μεταξύ ηπειρωτικής Ελλάδας και μικρασιατικών ακτών. Ούτε καν η Κρήτη. Προσέξτε. Και όλα τα άλλα, δηλαδή τα όρια της υποτιθέμενης γαλάζιας πατρίδας, είναι, οι Έλληνες είναι άπλιστοι εδώ και θέλουν τις ηπειρωτικές θαλάσσιες περιοχές μας σαν να είναι δικές τους. Ήδη μπήκε μέσα τους, είναι δικές τους. Και αν επιμείνετε σε αυτό, θα πάρουμε πίσω και τα νησιά μας. Τι είπαν, έτσι? Ελάτε τώρα να δείτε τι γίνεται στην Κάσο. Το είπε ο τύπος που σας ανέφερα, Γιουξέλο Ιγκάρ. Έρχονται και μας κάνουν το εξής. Μεταξύ Καρπάθου και Κάσου βγήκε το πλοίο υπό ιταλική σημαία ερευνητικό πλοίο Λεβόλι Ρελούμε. Αυτό κάνει έρευνες βυθομετρικές για το πού θα περάσει και πού θα ακουμπήσει το καλώδιο που θα μεταφέρει ρεύμα. Δεν είναι μια απλή υπόθεση, σαν αγωγός είναι και αυτό. Και τα ίδια έγιναν προχθές και με το Τελήρι, θυμάστε, το οποίο, όπως μου κατήγγειλε κάποιος, δεν πέρασε από τις επικίνδυνες σε εισαγωγικά περιοχές, έφυγε νότια κάτω από τη Λιβύη. Και τώρα βγάλαμε αυτό το καράβι, εκδώσαμε Ναύτεξ, το Ηράκλειο. Ναύτεξ έχει δικαίωμα να εκδίδει στην περιοχή που βρίσκεται κάτω από το FIR Αθηνών. Και ο σταθμός νόμιμος έκδοσης Ναύτεξ είναι το Ηράκλειο. Εξέδωσε Ναύτεξ και είπε ότι αυτές τις μέρες, σε αυτές τις περιοχές θα γίνουν έρευνες από το εν λόγω πλοίο. Βγαίνει ο σταθμός της Ατάλειας της Τουρκίας και παράνομα βγάζει τη δικιά του Ναύτεξ. Και ως, λέγοντας ότι είναι δική μου δικαιοδοσία. Και έρχεται και αυτή την Ναύτεξ την υποστηρίζει με επίδειξη σημαίας στο πεδίο. Δηλαδή στέλνουν σταδιακά 5 πλοία, θα σας πω με τη σειρά. Και τι θέλουν να μας πούν δηλαδή? Προσέξτε. Το πλοίο έχει βγει μερικές εκατοντάδες μέτρα έξω από τα χωρικά ύδατα μεταξύ Καλύμνου και Καρπάθο και Κάσου. Στέλνουν λοιπόν οι Τούρκοι τα πλοία τους. Προσέξτε ποια είναι η κατάσταση τώρα. Δεν έχω βάλει ακόμα αυτό το πρόγραμμα. Εν πάση περιπτώσει, κοιτάξτε, αυτή είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή. Είναι από την Καθημερινή το γράφημα, που είναι τα τουρκικά και που είναι τα ελληνικά. Προσέξτε. Όπως βλέπετε, τα τουρκικά είναι στη γραμμή του τουρκολιβικού μνημονίου, δηλαδή στις περιοχές ανατολικά του συμπλέγματος Κάσου Καρπάθου. Το βλέπετε έτσι? Και τα ελληνικά είναι, η φρεγάτα είναι δυτικά μεταξύ Κάσου και Καρπάθου. Υπάρχει ένα του λιμενικού που είναι δυτικά και μια πυραυλάκατος δικιά μας είναι ανατολικά λίγο εκεί. Δηλαδή στο πεδίο οι Τούρκοι έρχονται και μας λένε, κοιτάξτε κύριοι, εγώ είμαι αποφασισμένος το τουρκολιβικό μνημόνιο αλλά και την επιστολή Συνειρλίογλου, τον οποίο ο Γεραπετρίτης θέλει να τον κάνει γενικό γραμματέα στο ΑΣΕ, εγώ θα την υποστηρίξω στο πεδίο. Αυτή τη στιγμή είμαστε μπλοκαρισμένοι εκεί.
Να δούμε λίγο τη σειρά. Στην αρχή εμφανίστηκαν 2 τουρκικές φρεγάτες και 1 κορβέτα. Οι φρεγάτες Γκιόκοβα και Γκιοκτσού και η κορβέτα Μπεϊκόζ. Από την ελληνική πλευρά ήταν μόνο η κανονιοφόρος Αΐτιτος. Και μόλις έφεραν οι Τούρκοι τα 3 πλοία, 2 φρεγάτες και 1 κορβέτα, έφτασε και η νικηφόρος Φωκάς, η φρεγάτα η δικιά μας, στα στενά δυτικά όμως. Δεν βγαίνει στη διακιακαυμένη ζώνη, για να μην γίνει ένταση. Αλλά την ένταση την έκαναν οι Τούρκοι, με παρουσία 5 πλοίων. Μετά, χθες το απόγευμα, μετά τις 7, έφτασαν ακόμα 2 πυραυλάκατε του τουρκικού ναυτικού. Άρα 5 πλοία. Και από την Αθήνα επελέγει, λέει, να μην δοθεί σήμα κλιμάκωσης, γι' αυτό και στη συνέχεια απλά κατέπλευσε στην περιοχή ένα περιπολικό ανοιχτής θαλάσσης του λιμενικού σώματος. Δηλαδή έρχονται, σε βιάζουν και εσύ λες, όχι, δεν θα αντισταθώ για να μην δώσω σήμα κλιμάκωσης. Ναι, πού οδηγεί αυτό λοιπόν? Βγάλτε εσείς συμπεράσματα, τι να πω τώρα. Επίσης χθες είχαμε και 4 παραβιάσεις του FIR Αθηνών. Τι σημαίνει αυτό? Όχι τον εναέριο χώρο, παραβιάσεις των κανόνων αέρας κυκλοφορίας, να λέμε τα σωστά. Η Ελλάδα με το FIR είναι ο τροχονόμος της περιοχής FIR Αθηνών. Εκεί ο τροχονόμος ζητάει και ο νόμος, διεθνές δίκαιο, να καταθέτουν σχέδια πτήσεως, γιατί εμείς τριτίζουμε την κυκλοφορία. Οι Τούρκοι και οι Αμερικανοί δεν δέχονται να καταθέτουν σχέδια πτήσεως και αυτό για μας θεωρείται παραβίαση των κανόνων αέρας κυκλοφορίας. 4 έκαναν χθες. 2 ελικόπτερα έκαναν τις παραβιάσεις και ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος. Λοιπόν τώρα, πέστε μου τώρα εσείς, τι είναι αυτό το πράγμα? Και διαβάζω, προσέξτε δηλώσεις τώρα, ακούστε δηλώσεις. Πού τους βρήκαν αυτούς και τους έκαναν υπουργούς? Ακούστε τι λέει τώρα ο τέτοιος, ο Μαρινάκης. Δεν είναι προσωπικό το θέμα με τον άνθρωπο, αλλά προσέξτε, απάντηση στην κρίση που σας ανέφερα αντικειμενικά, έτσι. Παύλος Μαρινάκης, στο Sky. Η κυβέρνηση απαντά συνολικά στο θέμα ότι επιδιώκει τη διατήρηση του κλίματος διαλόγου και είμαστε αισιόδοξοι σε αυτό. Τη στιγμή που σε βιάζει με 5 πλοία, έτσι. Ο διάλογος δεν σημαίνει συμφωνία, δεν σημαίνει αφέλεια. Επιδιώκουμε τον διάλογο, αλλά στον διάλογο δεν μπαίνουν ζητήματα κυριαρχικών δικαιωμάτων. Τώρα, συγγνώμη, μπορεί εγώ έπαθα μπαϊντενίτιδα, δεν καταλαβαίνω. Εσείς καταλαβαίνετε τίποτα από αυτά? Αυτή τη στιγμή είναι 5 πλοία, τα οποία αμφισβητούν τα δικαιώματα της Ελλάδας σε οριοθετημένη ΑΟΣ με την Αίγυπτο. Λίγα εκατοντάδες μέτρα έξω από τα χωρικά μας ύδατα, που αν είχαμε επεκτείνει στα 12 μίλια δεν θα έμπαινε θέμα, δηλαδή είναι και δυνητικά χωρικά ύδατα. Και τι απάντηση είναι αυτή? Να την ξαναδιαβάσω, μήπως δεν κατάλαβα κάτι λόγω ηλικίας. Και η κυβέρνηση απαντά συνολικά στο θέμα. Δηλαδή, τι συνολικά? Εκεί σε παραβιάζει. Ότι επιδιώκει τη διατήρηση του κλίματος διαλόγου και είμαστε αισιόδοξοι αυτό. Άρα τι, θα ανεχτείς? Και οι άλλοι καταγράφουν, οι ξένοι, ότι εδώ η Τουρκία έγραψε πόντο. Ο διάλογος δεν σημαίνει συμφωνία, δεν σημαίνει αφέλεια. Δηλαδή αν ήσασταν αφελείς, τι χειρότερο θα κάνατε? Για πέστε μας. Επιδιώκουμε τον διάλογο, αλλά στον διάλογο δεν μπαίνουν ζητήματα κυριαρχικών δικαιωμάτων. Μπήκαν. Να, σε αμφισβήτησε. Στην πράξη σε αμφισβήτησε. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών βρίσκεται σε διαρκή επαγρύπνηση για το θέμα, ζητώντας μάλιστα να παραταθεί η νέα Ναύτεξ ως αύριο Τετάρτη, προκειμένου να ολοκληρωθεί η διαδικασία. Για να δείτε, όταν λέω ότι δεν λειτουργούμε ως κανονικό κράτος, προσέξτε τι μας λέει με γλαφυρό όντως τρόπο ο κύριος Παπαχελάς στο σημερινό το άρθρο. Δεν ξέρω αν γνώριζε για την κρίση στην Κάσο και στην Κάρπαθο. Την Κάσο, την οποία
στην οποία έκαναν ολοκαύτωμα οι Τούρκοι, έτσι, δεν το ξεχνάμε αυτό. Το γιορτάζουμε. Η τελετή γίνεται 7-8 Ιουνίου κάθε χρόνο και πάντα λέω χρόνια θέλω να παρευρεθώ μια φορά εκεί, όχι εδώ, στις τελετές. Μας λέει ο Παπαχελάς, καθώς η Αμερική περνάει μια πρωτόγνωρη κρίση και κανείς δεν ξέρει ποιος θα την κυβερνά τον Ιανουάριο του 2025, γιατί ξέρουν ποιος την κυβερνά τώρα. Και σε τι συνθήκες, καλό είναι να αναλογιστούμε μερικά πράγματα. Η σχέση μας με την Τουρκία περνούσε πάντοτε μέσα από την Ουάσιγκτον. Και είναι καλό αυτό. Είμαστε κανονικό κράτος. Να εμπιστευόμαστε την Αμερική να διαχειρίζεται τις σχέσεις μας με την Τουρκία. Εκεί απευθυνόταν ο εκάστοτε Έλληνας πρωθυπουργός όταν ξεσπούσε μια κρίση στο Αιγαίο ή στην Κύπρο. Κακός. Στάσου στα πόδια σου. Αυτό είναι το μήνυμα. Ταυτόχρονα πίεζε ώστε οι ΗΠΑ να εγγυώνται τη σταθερότητα στην περιοχή και μια σχετική εξοπλιστική ισορροπία. Την περίοδο αμέσως μετά το 1974 το πέτυχε. Σκέψου και να μην το πετύχαινε. Η Τουρκία από το 1974 μέχρι σήμερα έχει επεκτείνει τις διεκδικήσεις της και έχει φτάσει στο φάληρο. Σημαντικό ρόλο έπαιξε το γεγονός ότι οι ΗΠΑ ένωθαν κάποιες ενοχές λόγω της στήριξης στη δικτατορία και του ρόλου του Κίσινγκερ στην τουρκική εισβολή στην Κύπρο. Υπήρχε επίσης μεγάλη εσωτερική πίεση από το Κογκρέσο και το ελληνοαμερικανικό λόμπι. Σήμερα, καταρχάς αυτά που έγιναν το 1967-1974 δεν συγκινούν κανένα στο Κογκρέσο. Τότε τους συγκινούσαν γιατί τα ήξεραν. Τώρα δεν τα ξέρουν, δεν τους νοιάζουν. Επί Biden, σε αντίθεση με την περίοδο Τραμπ-Πομπέο, οι ΗΠΑ διακατέχονται από μια τεράστια αγωνία να μην ενοχλήσουν την Τουρκία. Προσέξτε. Η Ουάσιγκτον βοήθησε ασφαλώς να εδραιωθεί μια περίοδος ηρεμίας στο Αιγαίο, στο πλαίσιο του μεγάλου παζαριού για το πακέτο των τουρκικών F-16. Είναι σημαντικό ότι σήμερα δεν υπάρχουν υπερπτήσεις. Γιατί είναι σημαντικό? Γιατί είναι σημαντικό? Για να πάρουν οι Τούρκοι τα F-16? Τι είναι δηλαδή? Πήγαν στην Κάσο και στην Κάρπαθο και μας έκαναν τα χειρότερα. Αυτά είναι τα χειρότερα, όχι υπερπτήσεις. Η τουρκική αναθεωρητική πολιτική όμως δεν έχει αλλάξει. Μάγος είσαι. Κάθε άλλο, οι Τούρκοι αξιωματούχοι το επιθυμίζουν με κάθε ευκαιρία. Από το παζάρι η Ελλάδα πήρε το πακέτο Blinken, δηλαδή τίποτα. Από πλευράς μεταχειρισμένων εξοπλισμών, απολύτως τίποτα χρήσιμο. Τα παπαγαλάκια μας το παρουσίαζαν εδώ ως μεγάλο δώρο. Τίποτα δηλαδή. Από πλευράς εγγυήσεων, για κρατήστε το αυτό, ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών απέφυγε κάθε ρητή δέσμευση και σε ένα δωμάτιο στο Κογκρέσο υπάρχει απλώς ένα απόρριτο σημείωμα που μπορούν να διαβάσουν μόνον εκεί, δεν βγαίνει έξω, τα μέλη του, με διαβεβαιώσεις ότι οι ΗΠΑ θα διακόψουν τη διαδικασία για τα τουρκικά F-16 αν εκδηλωθεί πάλι η τουρκική επιθετικότητα. Ούτε αυτό το έγγραφο θα υπήρχε χωρίς την παρέμβαση του γερουσιαστή που τώρα περιμένει να οδηγηθεί στις φυλακές. Βρισκόμαστε ωστόσο στη μεταμενέντες εποχή με το ελληνοαμερικανικό λόμπι σε ένα απίστευτο τέλμα προσωπικών ερίδων και διενέξεων χωρίς τέλος. Άλλη μια πληροφορία. Τρώγονται τα αδέρφια μας στην Αμερική. Στην πράξη, αν κάτι πάει στραβά, μόνο οι προσωπικές σχέσεις και η αξιοπιστία του Έλληνα Πρωθυπουργού θα μπορούν να κάνουν τη διαφορά έτσι ώστε να πιστεί ο Λευκός Οίκος να παρέμβει. Δηλαδή μόνο σε αυτός βασιζόμαστε και στην αξιοπιστία. Ποια αξιοπιστία? Σου έχει πει κανείς, Αλέξη, ότι έχει αξιοπιστία ο Κυριάκος στην Ουάσιγκτον? Δεν θέλω να μιλήσω γιατί ξέρω ότι για κάποιο ζήτημα είναι βαθύτατα και βαρύτατα ενοχλημένοι. Εντάξει. Είναι θετικό πως τέτοιες σχέσεις διατηρεί με τους δύο επικρατέστερους να διαδεχθούν τον Biden στην Προεδρία, την Κάμαλα Χάρις και τον κυβερνήτη της Καλιφόρνιας, τον Νιούσομ, ο οποίος όπως δήλωσε ότι, αυτό γράφτηκε πριν την απόσυρση μάλλον, δήλωσε ότι στηρίζει τη Χάρις. Υπάρχει όμως ένα πιο βαθύ υπαρξιακό πρόβλημα για την εθνική μας στρατηγική. Δεν μπορεί να έχεις εθνική στρατηγική να σε στηρίζει η Αμερική, να σου λύνει τα προβλήματα. Αυτό λέγεται εθνική στρατηγική. Αν είχες εθνική στρατηγική δεν θα πήγαινε σε κανέναν. Θα έλυνες μόνος σου τα προβλήματα. Έτσι όπως είναι τα πράγματα στην Αμερική, ο πραγματικός κίνδυνος είναι κάποια στιγμή το Μαξίμου να τηλεφωνήσει στο Λευκό Οίκο εν μέσω κάποιας κρίσης και η απάντηση να είναι δεν ενδιαφερόμαστε ή πήρατε το λάθος νούμερο. Έτσι έγινε και με τον Ιωαννίδη το 1974.
Δεν υπάρχει, λέει, αυτός που ζητάτε στην πρεσβεία. Πυροδοτώντας στην Ελλάδα ένα αντιδυτικό τσουνάμι σαν και αυτό του 1974. Υπάρχει άμεση ανάγκη επανεξέτασης των εργαλείων με τα οποία αντιμετωπίζει η Αθήνα την Τουρκία τα τελευταία 65 χρόνια. Δηλαδή, συγγνώμη Αλέξη, μετά από τόσα χρόνια τώρα το πήραμε, το αντιληφθήκαμε ότι υπάρχει ανάγκη η Ελλάδα να έχει εθνική στρατηγική. Τι λέμε τόσα χρόνια εδώ? Τι λέμε τόσα χρόνια εδώ? 90-95% θα στηρίζεσαι στα δικά σου πόδια και καλοδεχούμενο το 5% από φίλους και συμμάχους. Καταντήσατε την Ελλάδα σε αναζήτηση συνεχώς νταβατζή. Καταντήσατε την Ελλάδα σε αναζήτηση συνεχώς νταβατζή. Και τώρα ψάχνετε πάλι τον νταβατζή σας αντί να σταθείτε στα πόδια σας. Και ο νταβατζής στην προκειμένη περίπτωση, ο νταβατζής σας είναι ο Ερντογάν, δυστυχώς. Δυστυχώς αυτό αποδεικνύεται με τη δήλωση του Μαρινάκη. Πάμε τώρα στην Κύπρο. Την περίοδο που προηγήθηκε της εισβολής, καταρχάς έβλεπα προχθές κάτι βιντεάκια του Ντεμιρέλ, του Ετζεβίτ, πώς προετοιμάστηκαν για την εισβολή στην Κύπρο. Και έλεγαν τις ανάγκες που τους έδιναν οι στρατιωτικοί για να κάνουν 48 αποβατικά, να έχουν 150 ελικόπτερα για να μεταφέρουν τους χιλιάδες αριστοτιστές και αεροπλάνα για τους αριστοτιστές και μαχητικά για το όλα. Και είπε, μεθοδικά ξεκινήσαμε, μάλιστα είπε ότι δεν βρίσκαμε αλεξίπτωτα και τελικά τα πήραμε από την Ιταλία και από τη Γαλλία. Χιλιάδες αλεξίπτωτα. Εκεί λοιπόν υπάρχει ένα κράτος που λέει, κάνω στρατηγική, σχεδιάζω, θέτω τα θέματα, τις ανάγκες υπόψη των πολιτικών, μου τα εξασφαλίζουν, είμαι έτοιμος, εξασφαλίζω και τα διεθνή και κάνω την απόβαση. Τι άλλο έκαναν εκτός από αυτά που σας είπα? Προετοίμαζαν την κοινή γνώμη. Μου λέει λοιπόν φίλος ότι στο Κουρδιστάν, στο τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν, μας μάζευαν, λέει, όπως γινόταν εδώ και τα ΤΕΑ κάποτε, κυρίως επί επταετίας, μας μάζευαν, λέει, στις πλατείες και μας έβαζαν ταινίες να βλέπουμε. Πριν την ταινία και μετά την ταινία, στην οθόνη που έστεινε ο στρατός, έβαζαν ντοκιμαντέρ κατά του Μακαρίου και μας μοίραζαν πέτρες να τον πετροβολούμε στην οθόνη. Μερικές φορές ήταν σε τοίχους σπιτιών. Πετροβολούσαμε, μας δηλητηρίαζαν τις ψυχές μας, λένε. Μέχρι που βγήκε ο Αμπτουλάχ Οτσαλάν και το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν και άλλαξε αυτή η ιστορία και άλλαξε ριζικά. Κοιτάξτε λοιπόν τώρα τι μας λέει ένας Κούρδος από τη Σουηδία, από την πόλη Μπάτμαν. 90% παίρνει εκεί το ΠΚΚ. Ο Νετζίπ Κούρντο Σίρκα Μπαξί, γεννημένος στις 5 Ιουνίου του 1965 στο Μπάτμαν της Τουρκίας, είναι Σουηδός αρθογράφος και συγγραφέας. Ο Μπαξί είναι κουρδικής καταγωγής και αδελφός της Ναλίν Πεκγκιούλ. Πήγε στη Σουηδία το 1980 μαζί με τους γονείς και τα 4 αδέρφια του. Σύμφωνα με το ιστολόγιο Υπερβόρειοι, ο Μπαξί είναι έμπειρος συγγραφέας και έχει γράψει πολλά άρθρα που ασχολούνται με θέματα όπως η Τουρκία, η Γκρίζη Λύκη, η γενοκτονία των Αρμενίων, η ένοπλη σύγκρουση στον Αγκόρνο Καραμπάχ και η Κύπρος. Ό,τι δεν έκανε η ελληνική κυβέρνηση, το έκανε ένας Κούρδος. Θα το δείτε παρακάτω. Έχουν περάσει 50 χρόνια από τότε που η Τουρκία εισέβαλε στην Κύπρο, όπου και κατέλαβε το βόρειο τμήμα του νησιού. Ο Κούρντο Μπαξί καλεί τώρα τον Υπουργό Εξωτερικών της Σουηδίας, τον Μπάιας Μπίλστρομ, να γίνει ο πρώτος Υπουργός Εξωτερικών της Σουηδίας που θα δηλώσει ότι η κατοχή της στην Κύπρο είναι όντως κατοχή και παράνομη. Ο Κούρντο Μπαξί μέσα στο άρθρο του στην Dagens Nyheter είχε αναφέρει τα εξής. Το Σάββατο 20 Ιουλίου, ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν θα μεταβεί στο κράτος Μαριονέτα, τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, που μόνο η Τουρκία αναγνωρίζει. Συμπληρώνονται ακριβώς 50 χρόνια από τότε που η Τουρκία κατέλαβε την Κύπρο και με τη λεγόμενη ειρηνευτική επιχείρηση. Η κατοχή της Κύπρου από την Τουρκία είναι ενάντια στις διεθνείς συμφωνίες και στοίχησε τη ζωή σε χιλιάδες Ελληνοκύπριους. Μεγάλη είναι η λίστα με τις θηριωδίες των Τούρκων στρατιωτών στο παραδεισένιο νησί.
περίπου 150.000 Ελληνοκύπριοι αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους και εξακολουθούν να τους αρνείται να επιστρέψουν μέχρι σήμερα. Για να αλλάξουν τα δημογραφικά στοιχεία, 100.000 Τούρκοι έπικοι μεταφέρθηκαν με τη βοήθεια του καθεστώτος της Άγκυρας στην Κύπρο. Το έγκλημα του πολέμου που λέγαμε και για το οποίο δεν είπε κουβέντα ο Μητσοτάκης. Μας τα zei ένας Κούρδος από την Σουηδία. Το 9χρονο παιδί μέσα μου ήταν 9 χρονών. Θυμάται πώς δαιμονοποιήθηκαν οι χριστιανοί Κύπριοι στην Τουρκία κατά τη διάρκεια του έτους της κατοχής το 1974. Αυτό που σας είπα δηλαδή. Οι λέξεις ειδωλολάτρες, Έλληνες καθάρματα, βρώμικοι χριστιανοί και θάνατος στο Μακάριο, όπου ήταν ο πρώτος πρόεδρος της Κύπρου, αντιχούν μέχρι σήμερα στα αυτιά μου την προπαγάνδα που τους κάνανε. Τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης γέμισαν με ρητορική μίσους κατά των χριστιανών, τόσο εντός όσο και εκτός Τουρκίας. Οι φίλοι μας, οι χριστιανοί γειτονείς μας στο Κουρδιστάν, οι Σύριοι, Ασσύριοι και Αρμένοι, διώχτηκαν και αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα πατρογονικά τους μέρη για να βρουν καταφύγιο κυρίως στη Σουηδία και τη Γερμανία. Μία αφελής φωνή μέσα μου έλεγε πάντα ότι η διεθνής κοινότητα πρέπει να εκδιώξει την τουρκική δύναμη κατοχής από το νησί. Αλλά έκανα λάθος. Ούτε το ΝΑΤΟ, μέρος του οποίου είναι η Ελλάδα, ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση, μέρος της οποίας είναι η Κύπρος, δεν ήθελαν σοβαρά να εκδιώξουν την κατοχική δύναμη Τουρκία από την Κύπρο. Και ακόμα πιο περίεργο, φαίνεται ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση κλείνει τα μάτια στην κατοχή από την Τουρκία των περίπου 3.000 κυπριακών τετραγωνικών χιλιόμετρων. Όταν έκλεισα τα 18, τα κατεχόμενα ανακηρύχθηκαν κράτος που μόνο η Τουρκία είχε αναγνωρίσει. Και ήταν τότε, το 1983, που κατάλαβα γιατί οι μεγάλες δυνάμεις κλείνουν τα μάτια στις καταχρήσεις, τις μαζικές δολοφονίες και τις παραβιάσεις των βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων της Τουρκίας τόσο εντός όσο και εκτός της Τουρκίας. Ήταν η αξία της γεωγραφικής θέσης της Τουρκίας. Και αντί να χρησιμοποιήσει τη θέση της στο χάρτη η Τουρκία για να συμβάλλει στην ειρήνη στη γη, για 100 χρόνια εκμεταλλεύεται τη θέση της ως κακός καουμπόης στο αμερικανικό λιβάδι. Ιστορικά η Τουρκία έχει δύο μηνύματα για τον κόσμο. Πρώτον, η Τουρκία έχει το αποκλειστικό δικαίωμα να κατέχει γειτονικές χώρες για να διασφαλίσει τη δική της ασφάλεια. Και δεύτερον, η διεθνής κοινότητα πρέπει να αποδεχθεί ότι μόνο η τουρκική εκδοχή της ιστορίας είναι αληθινή. Όλοι οι άλλοι κάνουν λάθος. Τότε το 1983 κατάλαβα γιατί οι μεγάλες δυνάμεις κλείνουν τα μάτια στις καταχρήσεις, τις μαζικές δολοφονίες και τις παραβιάσεις των βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων της Τουρκίας εντός και εκτός Τουρκίας. Δυστυχώς, κύριε Μπαξί, δεν το κάνει μόνο η διεθνής κοινότητα και η Ελλάδα κλείνει τα μάτια και προτείνει το Φερντούν Συνειρλίογλου, συνένοχο σε αυτά τα εγκλήματα, να το βάλαμε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα για γενικό γραμματέα του ΟΑΣΕ. Δεν ξέρω αν ιστόρητοι είναι και τα κάνουν αυτά τα λάθη ή κάτι άλλο. Η αποτυχία της διεθνούς κοινότητας να αναγκάσει την Τουρκία να εγκαταλείψει την Κύπρο για 50 χρόνια με ανησυχεί για το παρόν και για τον μέλλον μας. Πώς τα Ηνωμένα Έθνη, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι δυτικές χώρες θα αναγκάσουν τη Ρωσία να εγκαταλείψει την Ουκρανία όταν δεν μπορούν να αναγκάσουν την Τουρκία να φύγει από την Κύπρο? Σύμφωνα με το ψήφισμα 541 του ΟΗΕ, η Σουηδία δεν αναγνωρίζει την τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, αλλά με πληγώνει που κανένας Σουηδός υπουργός εξωτερικών εδώ και μισό αιώνα δεν δήλωσε ξεκάθαρα ότι η Τουρκία έχει καταλάβει παρανόμως την Κύπρο. Το Μπάιας Μπίλστρομ θα είστε ο πρώτος υπουργός εξωτερικών της Σουηδίας που θα ορίσει την κατοχή της Κύπρου ακριβώς ως κατοχή, ως παράνομη κατοχή, τον ρωτάει. Λοιπόν, πέστε μου σας παρακαλώ, πόσα άρθρα τέτοια έχετε διαβάσει στον κυπριακό και τον ελλαδικό τύπο? Πόσες δηλώσεις Ελλήνων πολιτικών στην Κύπρο και στην Ελλάδα έχετε ακούσει να είναι σε αυτήν τη γραμμή? Δηλαδή εκεί καταντήσαμε ο Μενέντες να υπερασπίζεται την Κύπρο καλύτερα από Ελλαδίτες και Κύπριους και ένας Κούρδος συγγραφέας διανοούμενος να υπερασπίζεται καλύτερα την Κύπρο από τους Ελλαδίτες και Κύπριους διανοούμενους. Στην Κύπρο υπάρχουν ακόμα διανοούμενοι που γράφουν. Στην Ελλάδα χάθηκε η ελάχιστη. Σήμερα είχαμε μία
πάρα πολύ σημαντική εξέλιξη στο Πεκίνο. Από προχθές, εδώ και 3 μέρες, 4, το Πεκίνο κάλεσε και εκπροσωπήθηκαν 14 παλαιστινιακές οργανώσεις, με κυρίως η Χαμάς και η Φατάχ, αλλά και άλλες 12 παλαιστινιακές οργανώσεις. Διαβουλεύθηκαν αυτές τις μέρες και σήμερα, Τρίτη, ανακοινώθηκε ότι εξασφαλίστηκε ενότητα και συμφωνία για μια κυβέρνηση εθνικής ενότητας, η οποία θα αναλάβει και τη διακυβέρνηση της Γάζας μετά τη λήξη του πολέμου. Θεωρώ ότι είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Δεν ξέρω πώς θα την αποδεχθεί και πώς θα την αποδεχθεί το Ισραήλ και πώς θα την υποδεχθεί η διεθνής κοινότητα. Πάντως είναι μια μεγάλη διπλωματική επιτυχία της Κίνας. Σήμερα υπογράφουμε συμφωνία για την εθνική ενότητα και λέμε ότι ο δρόμος για να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία είναι η εθνική ενότητα. Δεσμευόμαστε στην εθνική ενότητα και καλούμε για αυτήν, τόνισε ο Μουσά Αμπού Μαρζούκ, μέλος του πολιτικού γραφείου της Χαμάς. Νωρίτερα, επίσημα κινέζικα μέσα ενημέρωσης μετέδωσαν ότι συνολικά 14 παλαιστινιακές παρατάξεις υπέγραψαν τη συμφωνία, τη διακήρυξη του Πεκίνου, σε επίσημη τελετή με την οποία ολοκληρώθηκε ο διάλογος για τη συμφιλίωση από προχτές Κυριακή έως σήμερα Τρίτη 23 Ιουλίου. Η Χαμάς και η Φατάχ, σε ανοιχτή σύγκρουση επί 17 έτη, είχαν αρχίσει διάλογο στην Κίνα από τον Απρίλιο για να προσπαθήσουν να γεφυρώσουν τις διαφορές εν μέσω του πολέμου στη Γάζα. Ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών Γουάν Γκι εξήρε τη συμφωνία που, όπως τόνισε, προβλέπει να σχηματιστεί προσωρινή κυβέρνηση εθνικής συμφιλίωσης που θα αναλάβει τη διακυβέρνηση της Λωρίδας της Γάζας αφού τερματιστεί ο πόλεμος. Το σημαντικότερο είναι η συμφωνία που προβλέπει σχηματισμό προσωρινής κυβέρνησης εθνικής συμφιλίωσης για την μεταπολεμική διακυβέρνηση της Γάζας, υπογράμμισε ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών. Αυτά, επαναλαμβάνω, να δούμε αν θα την αποδεχθεί και πώς το Ισραήλ και πώς θα την υποδεχθεί αυτή τη συμφωνία η διεθνής κοινότητα. Τώρα, πάμε να δούμε τι έγινε. Στην Χαμάς, θυμάστε που είπαμε προχθές ότι ζήτησαν να εκενωθούν οι ανατολικές συνοικίες. Εκεί σε τουλάχιστον 70 ανέρχονται οι νεκροί και περισσότερο από 200 είναι οι τραυματίες από τις Ισραηλινές επιθέσεις στη Χαν Γιουνί, στη Νότια Γάζα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι άλλο. Επίσης η Χεσβολάχ εξαπέλυσε για πρώτη φορά πυραυλική επίθεση στην Ισραηλινή πόλη Τσουριάλ, στο βόρειο Ισραήλ. Ο Νετανιάχου ήδη έφτασε, νομίζω, στην Ουάσιγκτον, σήμερα αν δεν έφτασε είναι πτήση, φεύγοντας δήλωσε ότι υπάρχει προσδοκία για θετικές εξελίξεις στο θέμα της απελευθέρωσης των ομήρων. Οι συνθήκες αναμφίβολα οριμάζουν. Αυτό είναι ένα καλό σημάδι, είπε ο Νετανιάχου στις οικογένειες τη Δευτέρα στην Ουάσιγκτον, όπου αναμενόταν να συναντηθεί με τον πρόεδρο, τον ΗΠΑ Τζο Μπάιντεν, αργότερα αυτή την εβδομάδα, αφού πραγματοποιήσει ομιλία στο Κογκρέσο. Έφτασε, λέει, από χθες. Την Παρασκευή, ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ Μπλίνκεν είπε ότι οι διαπραγματευτές οδηγούν προς τη γραμμή του στόχου. Να υπογραφεί δηλαδή συμφωνία. Υπάρχει ένα άρθρο στην Deutsche Welle που αναφέρεται στις χώρες που προμηθεύουν όπλα και οπλικά συστήματα το Ισραήλ και μάλιστα την αναφέρουν ως αμφιλεγόμενη η στρατιωτική βοήθεια προς το Ισραήλ με ερωτηματικό. Deutsche Welle. Λέει λοιπόν, το 99% των εισαγωγών όπλων για το Ισραήλ μεταξύ 2019-2023 προέρχεται από τη ΣΥΠΑ και τη Γερμανία. Το 69% από τη Γερμανία, το 30% από τις Ηνωμένες Πολιτείες, το 30% από τη Γερμανία και το 1% από όλο τον άλλο κόσμο. Και λέει ότι κρίσιμη είναι η προμήθεια της βόμβας ΜΚ-84 βάρος 907 κιλών, από τα οποία τα 400 κιλά είναι
εκρηκτικά τρίτων, η οποία χρησιμοποιείται για και διατριτική αλλά και για καταστροφές κτηρίων και προκάλεσε πολλές ζημιές, την οποία από τον Απρίλιο την φρενάρισε ο Biden και λέει ότι η γερμανική στρατιωτική βοήθεια, γι' αυτό λέγεται αμφιλεγόμενη, προς το Ισραήλ έχει επανειλημμένα βρεθεί στο στόχαστο κριτικής. Τον περασμένο Απρίλιο, ο Οργάνωση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων κατέθεσε κατεπίγουσα αίτηση στο Διοικητικό Δικαστήριο του Βερολίνου με στόχο την πάυση των παραδόσεων, το οποίο Διοικητικό Δικαστήριο είπε ότι η Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση δρά σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία και τις διεθνείς υποχρεώσεις και εγκρίνει τις εξαγωγές. Πάμε στις ΗΠΑ. Εκεί συνεχίζονται οι εξελίξεις, όπως αντιλαμβάνεστε πρόκειται για τεράστια αλλαγή και μάλιστα δεν έχουμε να κάνουμε μόνο με την αποχώρηση του Biden από την κούρσα και τον προεκλογικό αγώνα, ενδεχομένως να έχουμε αποχώρηση του Biden και από τον Λευκό Οίκο και να αναλάβει νομίμως η Χάρις. Και αντιλαμβάνεστε ότι ως εν ενεργεία πρόεδρος ενισχύει τη θέση της και πιθανόν και τον προεκλογικό της αγώνα μέχρι τις 5 Νοεμβρίου. Πριν πάμε σε αυτά να δούμε ότι εκλήθη η κυρία η πρόεδρος της η Τσίτλ, πώς την είπαμε, ναι, η πρόεδρος της μυστικής υπηρεσίας εκλήθη στη Βουλή των Αντιπροσώπων στην αρμόδια υπηρεσία, όπου την βομβάρδισαν οι Ρεπουμπλικάνοι για τα κενά ασφαλείας και τα λοιπά. Η ίδια παραδέχθηκε ότι η απόπειρα δολοφονίας του Τραμπ ήταν η πιο σοβαρή επιχειρησιακή αποτυχία στη μυστική υπηρεσία εδώ και δεκαετίες. Την κατηγόρησαν ότι αυτό το DAY, Diversity, Equality και Inclusion, δηλαδή διαφορετικότητα, ισότητα και συμπερίληψη, ότι αυτά επηρέασαν την αξιοκρατική επιλογή δυναμικού και την αποτελεσματικότητα της υπηρεσίας. Αυτή αρνήθηκε, εγώ πιστεύω ότι την επηρέασαν και εκεί δέχθηκε, έχω τώρα ό,τι της είπαν οι βουλευτές, την κάλεσαν να, όχι μόνο να αποσυρθεί, αλλά λέει ότι πρέπει να γίνει η βουλευτής της Φλόριντα, Άννα Πολίνα Λούνα, ζήτησε να ασκηθεί δίωξη κατά της Τσίτλ για ψευδορκία. Με αηδιάζει η απόδοσή σας σήμερα. Και προσέξτε πώς δικαιολογήθηκε, λέει η Τζασμίν Κρόκετ, για να δείτε πώς αυτή η woke agenda πώς πειράζει τον εγκέφαλο των ανθρώπων, αλήθεια. Ακούστε τι λέει. Η Τζασμίν Κρόκετ, βουλευτής των Δημοκρατικών από το Τέξας, σχολίασε ότι όντως μπορεί η εκπαίδευση των κορυφαίων πρακτόρων της μυστικής υπηρεσίας να είναι προκατηλημένη, αλλά όχι λόγω της ΔΕΗ, όπως υποστηρίζουν οι Ρεπουμπλικάνοι, αλλά λόγω ρατσιστικών στερεότυπων. Είπε συγκεκριμένα ότι μπορεί οι πράκτορες να μην έβλεπαν ως απειλή τον δράστη, παρά το γεγονός ότι σερνόταν σε μία στέγη κρατώντας όπλο, επειδή ήταν λευκός άντρας. Δηλαδή, επειδή ήταν λευκός, σου λένε λευκός δεν θα πυροβολήσει. Γιατί αυτός που πυροβόλησε τον Κέννεντι ήταν μαύρος, κίτρινος. Πειράζει τον εγκέφαλο, αλήθεια το λέω. Και την Τζίτλ την έχει πειράξει, γιατί έλεγε άλλαν άλλον. Τώρα μην σας διαβάσω τι. Άλλαν άλλον. Γι' αυτό είπαν να δικαστεί για ψευδορκία, αλλά και την άλλη, τη δημοκρατική. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τα προεκλογικά τους. Η Κάμαλα Χάρις θα συναντηθεί με τον Νετανιάχου στο Λευκό Οίκο κατά την επίσκεψη του τελευταίου της ΗΠΑ, γράφει το Πολίτικο. Την ίδια στιγμή ο Νετανιάχου, πριν πετάξει για την Ουάσιγκτον, είπε ότι ήθελε να ευχαριστήσει προσωπικά τον Biden για την υποστήριξή του στο Ισραήλ. Κάμαλα Χάρις, άρχισαν τα βέλη τώρα, εκατέρωθεν. Ήμουν εισαγγελέας στην αίθουσα του δικαστηρίου επί σειρά ετών. Σε αυτόν τον ρόλο αντιμετώπισα εγκληματίες όλων των ειδών, αρπακτικά που κακοποίησαν γυναίκες, απατεώνες που ξεπέρασαν τους καταναλωτές, απατεώνες που παραβίασαν τους κανόνες για δικό τους όφελος. Ακούστε με λοιπόν όταν λέω ξέρω έναν τύπο που λέγεται Donald Trump. Εννοεί ότι συγκαταλέγεται σε όλους αυτούς που έχει αντιμετωπίσει ως
απατεώνας. Καταρχάς να σας πω την άποψή μου. Δεν τα ξέρω τα αμερικάνικα, προσπάθησα να διαβάσω, αλλά είναι κόρη ενός μετανάστη από την Ινδία και μιας μετανάστριας από τη Ζαμάικα. Και κατόρθωσε αυτή η γυναίκα να γίνει εισαγγελέας, αν και μετά την κακολογούν, θα δείτε γιατί, να γίνει εισαγγελέας, να γίνει γερουσιαστής, να γίνει αντιπρόεδρος και τώρα να γίνει και πρόεδρος πιθανόν, να διεκδικήσει την προεδρία. Αυτό δείχνει και την ιδιαιτερότητα και το μεγαλείο της Αμερικής. Να σας θυμίσω ότι και ένας Έλληνας, Ορθόδοξος Χριστιανός, ο Μάικ Δουκάκης, ήταν υποψήφιος. Εντάξει, να λέμε τα έτσι, να λέμε και τα αλλιώς. Σωστά. Και εν πάση περιπτώσει μπορεί να τις προσάπτουν ορισμένα πράγματα, δεν είναι τυχαία προσωπικότητα για να τα πετύχει κόρη μεταναστών να πετύχει όλα αυτά τα πράγματα, δεν είναι τυχαία προσωπικότητα. Το λέω γιατί ακούγονται διάφορα και λέει και ο Τραμπ διάφορα. Ο Τραμπ, ο Μπάρακ Ομπάμα και ο Τζο Μπάιντεν μισούν ο ένας τον άλλον, αλλά δεν το δείχνουν στα κρυφά. Και όσον αφορά την αντίπαλό του, η Κάμαλα Χάρις μπορεί να περιγραφεί με δύο λέξεις. Κακή και ηλίθια. Είναι ένας κακός συνδυασμός, σύμφωνα με το New York Post. Συγγνώμη τώρα, είναι επίπεδο πολιτικής αντιπαράθεσης αυτό? Τι να πω ρε παιδιά, δεν ξέρω. Αυτά τα καουμπόικα πρέπει να τα ξεχάσουμε κάποια στιγμή. Διότι αυτά τα καουμπόικα αντικατοπτρίζονται και στην εξωτερική πολιτική. Και την πληρώνουμε εμείς, οι αδύναμοι. Μία ευκαιρία να νικήσουμε δύο δημοκρατικούς υποψηφίους ταυτόχρονα έχουμε. Αυτή είναι μια μοναδική ευκαιρία. Να νικήσουμε όχι μόνο έναν υποψήφιο των δημοκρατικών, αλλά δύο σε ένα χρόνο. Ανήρτησε με ανάρτηση στο X. Σύμφωνα με δημοσκόπηση του Forbes, ο Τραμπ υποστηρίζεται από το 53% των Αμερικανών ψηφοφόρων, ενώ η Κάμαλα Χάρις από το 47%. Η Κάμαλα Χάρις κερδίζει αρκετές ψήφους εκπροσώπων για να επιβεβαιωθεί επίσημα ως προεδρική υποψήφια. 2.471 εκλέκτορες έχει συγκεντρώσει, ενώ χρειαζόταν 1976. Υπάρχουν διάφορες φήμες, συζητήσεις, άρθρα που λένε ότι μπορεί ο Ομπάμα να μεθοδεύει, παρόλα αυτά να είναι υποψήφια και η γυναίκα του, η Μισελ Ομπάμα. Αλλά το γεγονός ότι έχει ήδη 2.471 εκλέκτορες και ήδη έχει κερδίσει το χρήσμα, της δίνει μια προπορία, συν το γεγονός ότι είναι αντιπρόεδρος, συν το γεγονός ότι πιθανόν να είναι και πρόεδρος εν ενεργεία. Συγκέντρωσε η προεκλογική ομάδα της Κάμαλα Χάρις σε 24 ώρες 80 εκατομμύρια δολάρια. Τεράστιο ποσό, έτσι, και για την Αμερική. Ο Μπάιντεν μεταβίβασε ορισμένες εξουσίες από το νόμο για την υποστήριξη της Ουκρανίας στην Υπουργό Οικονομικών Τζάνετ Γέλεν και τον Υπουργό Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν. Αυτές οι εξουσίες περιλαμβάνουν και τις διατάξεις για τη δίμευση παγωμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων, ανέφερε η δήλωση του Λευκού Οίκου. Το Reuters. Το Ιράκ απαιτεί από τις ΗΠΑ να ξεκινήσουν την εκένωση των Αμερικανικών στρατευμάτων από τη χώρα από το Σεπτέμβριο και να ολοκληρώσουν την αποστολή του διεθνούς συνασπισμού εναντίον του ISIS. Τώρα, σας είπα χθες ότι ετοιμάζει ο Τραμπ βέλη στη φαρέτρα για να πλήξει την Κάμαλα Χάρις. Μερικά βέλη είναι και δηλητηριώδη, ξέρετε. Και είναι δηλητηριώδη γιατί, λέει, το επιτελείο του Τραμπ έχει ήδη ξεκινήσει μια βρώμικη εκστρατεία κατά της Χάρις, γράφουν οι New York Times. Ο στόχος είναι ένας, να αποδυναμωθεί η αξιοπιστία της εκλεκτής του Biden. Ο Τραμπ έχει δηλώσει μάλιστα στο παρελθόν ότι θα μπορούσε να καταλάβει κάποιος από το γέλιο της Καμάλα ότι είναι τρελή. Από το γέλιο μπορείς να καταλάβεις αν είναι κάποιος τρελός. Ο Αμερικανός δισεκατομμυρίουχος συλλέγει ήδη υλικό για μια εκστρατεία δυσφήμισης της πολιτικής του αντιπάλου. Τα στοιχεία που ήδη έχει συγκεντρώσει ο Τραμπ αφορούν την επαγγελματική της ανέλυξη αλλά και τη σεξουαλική της ζωή, σχολιάζει η γερμανική Bild. Την περίοδο 1994-1995 η Κάμαλα Χάρις είχε ερωτική σχέση με έναν πολύ μεγαλύτερο της σε ηλικία άνδρα.
η πρώτη μαύρη εισαγγελέας του Σαν Φραντζίσκο έβγαινε ραντεβού με τον πολιτικό Γουίλι Μπράουν, είναι σήμερα 90 ετών, ο οποίος την περνούσε 30 χρόνια. Η Κάμαλα Χάρις και ο Γουίλι Μπράουν γνωρίστηκαν αφού ο ίδιος είχε πάρει διαζύγιο από τη σύζυγό του τουλάχιστον μια δεκαετία και η σχέση τους τελικά δημοσιοποιήθηκε αφού το ζευγάρι δεν είχε τίποτα να κρύψει. Ωστόσο, οι πολέμοι της Χάρις διέδωσαν τη φήμη ότι ο Μπράουν ήταν αυτός που προώθησε την καριέρα της με αντάλλαγμα τη σχέση τους. Αυτό θα υποστηρίξει και το στρατόπεδο του Τραμπ για να αμαυρώσει την εικόνα της Καμάλα, σχολιάζουν οι New York Times. Τέλος πάντων, υπάρχουν κι άλλα και επίσης λέγεται το επιτελείο Τραμπ αναμένεται επίσης να επικαλεστεί ότι η Χάρις είναι εξοικειωμένη με τα σεξουαλικά πάρτι τα οποία φέρεται να διοργάνωνε ο 54χρονος ράπερ Diddy, το πραγματικό του όνομα είναι Sean Combs. Ο μουσικός έχει ήδη δεχθεί καταγγελίες για κακοποίηση και εμπορία ανθρώπων και έχει κατηγορηθεί για βιασμό. Ένα σκληρό βίντεο που κυκλοφορεί στα social media τον δείχνει να χτυπά μια πρώην κοπέλα του. Ωστόσο, κανείς δεν έχει αποδείξεις ότι η Καμάλα Χάρις γνώριζε τον Αμερικανό ράπερ. Η Καμάλα πάντως δεν φαίνεται να ανησυχεί για τα όσα βρώμικα έχει να της προσάψει ο Τραμπ. Τα τελευταία 10 χρόνια απολαμβάνει τον έγαμο βίο της με τον συνομήλικό της Ντάγκλας Έμχοφ, ο οποίος είναι διακεκριμένος δικηγόρος, φανατικός λάτρης του γκολφ, είναι ο πρώτος εβραϊκής καταγωγής σύζυγος αντιπροέδρου και ίσως και προέδρου της χώρας στην ιστορία της Αμερικής, αν εκλεγεί. Τώρα, τα πυρά εναντίον της Κάμαλα Χάρις έστρεψε και ο J.D. Vance, ο οποίος είπε ότι δεν είναι κατάλληλη ούτε για να υπηρετήσει ούτε ως αντιπρόεδρος ούτε ως πρόεδρος, αν φύγει ο Biden, αν παραιτηθεί, διότι είναι συνένοχοι επειδή απέκρυβαν από τον αμερικανικό λαό την ανικανότητα του Biden να κυβερνά. Ένα από αυτά που την είπε σε μία εκδήλωση ο J.D. Vance, ο Τζορτζ Σόρος, ο Μπάρακ Ομπάμα και μερικές ελίτ δημοκρατικών είναι αυτοί που αποφάσισαν να πετάξουν τον Τζο Μπάιντεν στη θάλασσα. Αυτό είναι απειλή για τη δημοκρατία, όχι για το Ρεπουμπλικανικό κόμμα, το οποίο μάχεται για τη δημοκρατία κάθε μέρα. Και έκανε έκκληση στους δημοκρατικούς να ψηφίσουν Ρεπουμπλικάνους. Είπε δηλαδή ότι αυτοί που στήριζαν τον Biden γιατί εξυπηρετούσε τα συμφέροντά τους, όταν είδαν ότι δεν μπορεί να τα εξυπηρετήσει στο μέλλον, τον πέταξαν στη θάλασσα, να πνιγεί δηλαδή, πολιτικά λένε, και αυτοί, Σόρος και Ομπάμα, στήριξαν την Καμάλα Χάρις. Ο Τραμπ θα στηρίξει καταρχάς σε πολιτικό επίπεδο και όχι ύβρεων και άλλα χτυπήματα κάτω από τη μέση, την πολιτική του εναντίον της Κάμαλα Χάρις. Θα προβάλλει δύο ζητήματα στα οποία τη θεωρεί συνυπεύθυνη, συνένοχη. Τη μετανάστευση και το κόστος ζωής, λέει το Reuters, τα οποία επηρεάζουν τους ψηφοφόρους. Μετανάστευση και κόστος ζωής. Από την πλευρά της η Κάμαλα Χάρις θα βάλει στο επίκεντρο της προεκλογικής της εκστρατείας την ενίσχυση της μεσαίας τάξης, το δικαίωμα στην άμβλωση και ευρύτερα τα αναπαραγωγικά δικαιώματα, καθώς και το ζήτημα του ελέγχου των όπλων. Είναι αυτά τα οποία αποτελούν κατά την πλευρά των δημοκρατικών είναι ευάλωτο η ομάδα Τραμπ, ο ίδιος ο Τραμπ, σε αυτά τα ζητήματα. Πριν περάσουμε στη Ρωσία, θέλω να πω το εξής. Κανονικά όλα τα κράτη, αλλά ιδιαίτερα η Ελλάδα, γιατί λόγω αυτού που περιέγραψε ο Παπαγελάς, που ξέρει τι λέει, έτσι, γιατί μπορεί να ήταν και ο σύνδεσμος μεταξύ της Ελλάδας και της Αμερικής στη διαχείριση των κρίσεων. Ιδιαίτερα η Ελλάδα λοιπόν έπρεπε να κάνει το εξής τώρα, να συλλέγει είτε το Υπουργείο Εξωτερικών είτε μια δεξαμενή σκέψη ή και τα δυο, να συλλέγουν στοιχεία. Ποιοι είναι δημόσια αυτά, δεν είναι κατασκοπία, ποιοι είναι οι υποστηρικτές της Κάμαλα Χάρις, ποιοι είναι οι υποστηρικτές του Τραμπ, και αναφέρομαι σε επιχειρηματίες, καλλιτέχνες,
άλλες οργανώσεις. Ποιοι στηρίζουν? Εννοώ και ονομαστικά, διότι και πόσα λεφτά δίνουν και τα λοιπά. Από το ποιοι στηρίζουν τον έναν ή τον άλλον, όταν εκλεγεί ο ένας από τους δυο, όλοι οι υποστηρικτές που δώσαν τα δεκάδες εκατομμύρια θα ζητήσουν ανταλλάγματα, και αυτά τα ανταλλάγματα μπορεί να επηρεάζουν και την εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ. Άρα αυτό είναι κρίσιμο να το κάνουμε από τώρα, γιατί εγώ ήδη που δεν έχω τη δυνατότητα να το κάνω, αλλά αν είχα τη δυνατότητα αυτό θα έκανα. Και θα έβγαζα συμπεράσματα από πριν, για να είμαι έτοιμος. Δεδομένου ότι περιμένουμε από την Ουάσιγκτον να μας λύσει τα προβλήματα. Όπως έλυσε του Ιωαννίδη, έτσι θα λύσει και τα δικά μας. Πάμε γρήγορα να δούμε τι μας έφυγε και η ώρα, τι γίνεται με τη Ρωσία. Ο Λαυρόφ. Οι Ηνωμένες Πολιτείες βλέπουν επίσης την Ευρώπη ως ανταγωνιστή, όπως βλέπουν τη Ρωσία ανταγωνιστή, βλέπουν και την Ευρώπη, λέει. Απλώς είναι σε διαφορετικούς τομείς ανταγωνιστής. Δεν θέλουν μια ισχυρή Ευρώπη, οικονομικά ισχυρή, ακόμα και στρατιωτικά. Και θέλουν υποχείριο. Σήμερα γινόμαστε μάρτυρες της υποταγής της Ευρώπης στις ΗΠΑ. Με την παράδοση των εσόδων από τα παγωμένα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία στην Ουκρανία, η Δύση παραβίασε το διεθνές δίκαιο, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ. Θα ακολουθήσουν οι απαντήσεις, ο κλέφτης δεν μπορεί να μείνει αναπάντητος. Περίπου 50 ξένοι εκπαιδευτές σκοτώθηκαν σε επίθεση με πύραυλο Ισκαντέρ σε σημείο ανάπτυξης μισθοφόρων στο Ντεργκάτσι στην περιοχή του Χάρκοβο, ανακοίνωσε το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας. Η Δύση πρέπει να εγκαταλείψει ορισμένες ελευθερίες για να επιβιώσει, είπε ο Ζαλούζνη, πρώην αρχηγός ΓΕΘΑ, τώρα πρέσβης της Ουκρανίας στο Λονδίνο. Προσέξτε, η Δύση πρέπει να εγκαταλείψει ορισμένες ελευθερίες για να επιβιώσει. Σύμφωνα με τον ίδιο, οι πολιτικοί πρέπει να κινητοποιήσουν την κοινωνία. Ο Ζαλούζνη πρότεινε επίσης να χρησιμοποιηθεί η Ουκρανία ως πεδίο δοκιμών για νέα όπλα και τεχνολογίες. Ο πρώην αρχιστράτηγος των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας χαρακτήρισε την ίδια την ύπαρξη της Ρωσίας απειλή και ζήτησε προετοιμασία για νέους πολέμους. Λέει, όσο υπάρχει η Ρωσία θα υπάρχει απειλή. Διαλύστε την, σαν να λέει. Η Μόσχα και η Ταχεράνη ολοκλήρωσαν την προετοιμασία μιας συμφωνίας για μια συνολική στρατηγική εταιρική σχέση, ανακοίνωσε ο Ρώσος αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών Αντρέι Ρουντένκο. Τον Ιανουάριο το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε μια μεγάλη συμφωνία με το Ιράν. Με αυτό το έγγραφο οι σχέσεις μεταξύ Ρωσίας και Ιράν θα ανέβουν σε νέο επίπεδο, δήλωσε ο επικεφαλής ρωσικής διπλωματίας Σεργέι Λαυρόφ. Σκληρές δηλώσεις έχουμε για την μεταφορά κονδυλίων ύψους 1,4 δισεκατομμυρίων ευρώ που έχουν αντληθεί από αποδόσεις δεσμευμένων ρωσικών περιουσιακών στοιχείων στην Ουκρανία, που θα καταβληθούν στις αρχές Αυγούστου, δήλωσε ο Μπορέλ. Και έχουμε πολλές δηλώσεις από τους Ρώσους καταδικαστικές. Η Ουάσιγκτον Post αναφέρει ότι μία νέα κινητοποίηση, επιστράτευση δηλαδή, που θα θα στρατολογήσει 200 με 300.000 ανθρώπους στην Ουκρανία, θα επιτείνει το ήδη υπάρχον πρόβλημα εξειδικευμένου προσωπικού στις βαριές βιομηχανίες αλλά και στην αγροτική βιομηχανία της Ουκρανίας. Ρωσική αεροπορική επίθεση προκάλεσε ζημιά σε εγκαταστάσεις υποδομής κρίσιμης σημασίας στην περιφέρεια Σούμι και δεν αναφέρεται τι εγκατάσταση ήταν αυτή. Επίσης, επίθεση με μη επανδρωμένο αεροσκάφος στο λιμάνι Καυκάζ, το οποίο βρίσκεται απέναντι από την Ερμόνασα, δηλαδή στο στενό, στον Κυμέριο Βόσπορο. Το Κέρτς λέγεται Κυμέριος Βόσπορος ελληνιστή μάλλον. Ελληνιστή, μην κάνουμε λάθη. Εκεί κτύπησαν ένα οχηματαγωγό και είχε και ένα νεκρό, οι Ουκρανοί με μη επανδρωμένο. Ο Κουλέμπα μεταβαίνει στην Κίνα ύστερα από πρόσκληση του Πεκίνου για συνομιλίες αναφορικά με τον τρόπο τερματισμού του πολέμου μεταξύ του Κιέβου και της Μόσχας και τον πιθανό ρόλο της Κίνας στην επίτευξη μιας διευθέτησης. Η Κίνα δεν έχει καταδικάσει την εισβολή.
Το Αμερικανικό Πεντάγωνο προειδοποίησε χθες Δευτέρα εναντίον της ενίσχυσης της συνεργασίας Ρωσίας και Κίνας στην Αρκτική, καθώς η κλιματική αλλαγή σταδιακά μετατρέπει την περιοχή σε πεδίο ανταγωνισμών τόσο ως προς τις θαλάσσιες οδούς όσο και ως προς τους φυσικούς πόρους. Διαπιστώνουμε αυξανόμενη συνεργασία ανάμεσα στην Κίνα και τη Ρωσία στην Αρκτική σε εμπορικό επίπεδο, με την Κίνα να είναι από τους βασικούς πιστωτές της ρωσικής εξερεύνησης για ενεργειακούς πόρους, δήλωσε στον τύπο η Κάθλιν Χίξ, Αμερικανίδα, υφυπουργός άμυνας. Καμπανάκια, διότι λέει ότι το 2030 θα είναι το πρώτο καλοκαίρι στην Αρκτική χωρίς πάγους. Θα λιώσουν οι πάγοι, το χειμώνα θα ξαναγίνονται, αλλά και λέει ότι αυτό ανοίγει τον νέο δρόμο του μεταξιού. Τεράστιας σημασίας εξέλιξη, εάν και εφόσον γίνει. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Κουραστικό το δελτίο, εξοντωθήκαμε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.